Open Discovery Space demonstrates ways to involve school communities in innovative teaching and learning practices through the effective use of e-learning resources. ODS promotes community building between thousands of European schools and empowers them to use, share, and exploit unique resources from a wealth of educational repositories within meaningful educational activities. ODS empowers stakeholders through a single integrated access point for e-learning resources from dispersed educational repositories. The project also engages stakeholders in the production of meaningful educational activities by using a social network-style multilingual portal offering e-learning resources as well as services for the production of educational activities. ODS assesses the impact of the new educational activities, which could serve as a prototype to be adapted in school education. Several ODS activities bring together teachers and students from all over Europe. Στο πλαίσιο του έργου, για να ενισχύσουμε αυτές τις προσπάθειες και να αναδείξουμε τι μπορούν οι νέες τεχνολογίες να κάνουν για το σχολικό και το σχολικό περιβάλλον, διοργανώνουμε μια σειρά από δραστηριότητες οι οποίες φέρνουν μαζί εκπαιδευτικούς και μαθητές από διαφορετικά σχολεία, είτε στην ίδια χώρα είτε από άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Διοργανώνουμε εικονικές επισκέψεις στο CERN, στο Κέντρο Πυρηνικών Ερευνών στη Γενέβη, δίνοντας την ευκαιρία στους μαθητές να πραγματοποιήσουν εικονική επίσκεψη στα έγκατα της γης, στους ανιχνευτές που υπάρχουν εκεί. Οργανώνουμε εικονικές επισκέψεις στα ερευνητικά κέντρα που βρίσκονται στο Νότιο Πόλο και συζητούν οι μαθητές με ερευνητές τι ψάχνουν αυτοί οι επιστήμονες στην προσπάθειά τους να ανακαλύψουν τα μυστικά του σύμπαντος. Διοργανώνουμε μεγάλης κλίμακας δραστηριότητες όπως το πείραμα του Ερατοσθένη, 21η Μαρτίου κάθε χρονιά, και δίνουμε την ευκαιρία στα σχολεία να επαναλάβουν σε συνεργασία βέβαια με άλλα σχολεία, είτε στη χώρα είτε σε άλλες χώρες, το πείραμα που πραγματοποίησε ο Ερατοσθένης 2.500 χρόνια πριν για να μετρήσει την περιφέρεια της Γης. Παράλληλα διοργανώνουμε και άλλους διαγωνισμούς που έχουν να κάνουν με τη δημιουργία σχολικού βιολογικού κήπου, δράσεις επιχειρηματικότητας στα σχολεία, να δημιουργούν εικονικές εταιρείες και πολλά ακόμη. Through ODS, young people are introduced to entrepreneurship through a cross-curricular spectrum. They also develop their initiative and become more creative, self-confident, and act in a socially responsible way. In ODS, teachers can help students make their own scientific discoveries, witness and understand natural and scientific phenomena, and access the latest interactive tools and digital resources from within their classrooms. Teachers can also access interactive simulations, educational games, and e-science applications and integrate them with extracurricular activities such as field trips to science centers and discovery parks, and virtual visits to research centers. Το Open Discovery Space υποστηρίζει επίσης και δράσεις καινοτομίας που έχουν σχεδιαστεί από άλλους φορείς, όπως ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Διαστήματος, που πριν από περίπου ένα χρόνο, τον Νοέμβριο του 2013, διοργάνωσε τον διαγωνισμό Ξύπνα Ροζέτα, ζητώντας από σχολεία από όλο τον κόσμο να στείλουν το μήνυμά τους και να ξυπνήσουν τη διαστημοσυσκευή που ταξίδευε για έναν κομήτη που πλησιάζει τον ήλιο. Εκεί υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή από τα σχολεία του Open Discovery Space και μάλιστα ένα από αυτά τα σχολεία κατάφερε και κέρδισε το διαγωνισμό και έστειλε τους μαθητές του να παρακολουθήσουν σε πραγματικό χρόνο την προσεδάφιση της διαστημοσυσκευής στον κομήτη τον Νοέμβριο του 2014.